Γεια χαρά σε όλους, αυτό είναι το ολοκένουργιο Peugeot 3008. Το μοντέλο που παίρνει την επιτυχία της προηγούμενης γενιάς και κάνει ένα βήμα παραπέρα. Και αυτό γιατί έχει μια εντελώς νέα και πολύ πιο δυναμική σχεδίαση από ό,τι πριν. Έχει καλύτερους χώρους στο εσωτερικό, ένα πλήρως επανασχεδιασμένο ταμπλό, καμπίνα, οθόνες και όλα αυτά. Και ταυτόχρονα είναι πλέον διαθέσιμο αποκλειστικά ως υβριδικό. Ναι, πολύ σωστά ακούσατε. 1200 hybrid με 136 ύπους. Και σήμερα θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Πριν πάμε όμως παρακάτω, σιγουρέψου ότι έχεις κάνει subscribe στο κανάλι, πάτα και την καμπάνα των ειδοποιήσεων για να παίρνεις ειδοποιήσεις στο κινητό κάθε φορά που οδηγώ κάτι καινούριο. Η νέα γενιά του Peugeot 3008 με μία λέξη είναι wow. Καμία σχέση με την προηγούμενη γενιά. Αν θεωρήσαμε όμορφο το προηγούμενο μοντέλο, αυτό κάνει ένα βήμα παραπέρα. Κάτι που μας δείχνει βεβαίως ότι εκεί στην Peugeot οι σχεδιαστές δεν κάθονται απλά και απολαμβάνουν την επιτυχία των προηγούμενων σχεδίων τους, εξελίσσονται διαρκώς. Έτσι, στη νέα γενιά έχουμε ένα εντελώς νέο σχήμα. Το αυτοκίνητο απέκτησε μια πιο κουπέ σιλουέτα και πλέον δείχνει πολύ πιο δυναμικό από ό,τι πριν. Τώρα, σε ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει πάρει ένα κουπέ σχήμα, περιμένεις ότι θα είναι πιο χαμηλό από ό,τι πριν. Έτσι δεν είναι το σωστό? Κι όμως, εδώ το 3008, παρά την κουπέ γραμμή στο πίσω μέρος, καταφέρνει και είναι ψηλότερο από το μοντέλο της προηγούμενης γενιάς. Κατά 17 χιλιοστά βέβαια ψηλότερο, αλλά δεν πάβει να είναι ψηλότερο. Όλες οι διαστάσεις είναι μεγαλύτερες συγκριτικά με την προηγούμενη γενιά. Το μήκος πλέον ξεπερνά τα 4,5 μέτρα και το αυτοκίνητο έχει μεγαλώσει σε σχέση με πριν κατά 9,5 εκατοστά, ενώ είναι και φαρδύτερο κατά 5,5 εκατοστά. Η σημαντικότερη αύξηση όμως είναι στο μεταξώνιο, το οποίο έχει μεγαλώσει κατά 6,5 εκατοστά, φτάνοντας πλέον τα 2,74 μέτρα. Σχεδιαστικά, αυτό που αλλάζει ως σχήμα είναι το πίσω μέρος. Είπαμε πλέον απέκτησε κουπέ σιλουέτα. Αυτό σημαίνει πως έχουμε έντονες κλίσεις πίσω μπαρμπρίζ, ανασηκωμένη ουρά και ένα σχετικά κάθετο τελείωμα πίσω, αλλά και μια ενδιαφέρουσα αεροτομή οροφής, με πραγματικό αεροδυναμικό όφελος και όχι μόνο εφέ. Βέβαια, όπως συμβαίνει σε όλα τα αυτοκίνητα τα οποία έχουν έντονες κλίσεις πίσω μπαρμπρίζ και ανασηκωμένη ουρά, ίσως πολύ ανασηκωμένη εδώ, που είναι σχεδόν μέχρι το στήθος μου το πορτμπαγκάζ. Τέλος πάντων, σε αυτά τα σχήματα λοιπόν, στα κουπέ σχήματα, όταν το αυτοκίνητο κινείται, οι στροβιλισμοί γίνονται από εδώ και κάτω. Κάτι που σημαίνει πως δεν υπάρχει ανάγκη για να βάλουμε πίσω αεροκαθαριστήρα. Δεν υπάρχει πίσω αεροκαθαριστήρας εδώ. Κάτι που στον δρόμο δεν θα μας ενοχλήσει, όταν όμως το αυτοκίνητο θα είναι σταματημένο και θα πέφτει βλασποβροχή για παράδειγμα, έτσι, πολύ συνηθισμένο πλέον στην Ελλάδα, θα πρέπει να καθαρίσουμε το πίσω μπαρμπρίζ με ένα πανάκι. Και τώρα που το ξανασκέφτομαι, ακριβώς τα ίδια πράγματα έλεγα και στη βιντεοδοκιμή με το Toyota CHR, όπου και εκεί έχουμε μια έντονη κλίση στο πίσω μπαρμπρίζ και επίσης δεν έχουμε αεροκαθαριστήρα. Και αν θες να δεις την βιντεοδοκιμή του Toyota CHR, πάτα την κάρτα εκεί πάνω. Τέλος πάντων, στο εμπρός μέρος έχουμε μια εικόνα που φωνάζει από μακριά Peugeot. Το νέο έμβλημα της μάρκας βρίσκεται βεβαίως στο κέντρο της μάσκας, ενώ η ονομασία 3008 έχει κατέβει από το καπό μέσα σε μια μαύρη διακοσμητική επένδυση που νοητά ενώνει τα μπροστινά φώτα. Και φυσικά είναι όλα τα υπόλοιπα που συνδέουν μια αρκετά εντυπωσιακή όψη, όπως τα τριπλά πλέον κάθετα LED φώτα ημέρας αντί για μονά, κάτι που η Peugeot πλέον ενσωματώνει σε όλα τα νέα μοντέλα, συμπεριλαμβανομένου και των νέων 208 και 2008. Η γρίλια έχει ένα ενδιαφέρον μοτίβο σαν διασταυρώμενες νυχές. Βέβαια από εδώ δεν περνάει και τόσο πολύ αέρας, υπάρχει ένα μικρό άνοιγμα, αλλά μικρό. Την ουσιαστικότερη ψήξη στον κινητήρα παρέχουν οι χαμηλότερες γρίλιες σε ένα σχήμα που μοιάζει αρκετά με το προηγούμενο 3008. Στα άκρα του μπροστινού προφυλακτήρα έχουμε αυτά εδώ τα μαύρα διακοσμητικά στοιχεία που μοιάζουν με αεραγωγούς. Είδατε, κρατήθηκα, δεν είπα ψεύτικη αεραγωγή, είπα διακοσμητικά στοιχεία που μοιάζουν με αεραγωγούς. Και σε αυτή τη γενιά του μοντέλου, αυτά τα διακοσμητικά τέλος πάντων είναι μικρότερα από ό,τι στην προηγούμενη γενιά του 3008 και εδώ είναι στάνταρ σε μαύρο για αριστερό χρώμα. Ναι. Πίσω έχουμε πάλι τριπλά φώτα με κάθετα LED, είπαμε γνώριμο σχήμα πλέον σε όλα τα Peugeot αυτό, ενώ πιο χαμηλά στον πίσω προφυλακτήρα έχουμε ένα μαύρο τελείωμα που αναδεικνύει κάπως το crossover παρουσιαστικό. Το ίδιο βεβαίως και τα μαύρα διακοσμητικά στα τόξα των φτερών, αλλά εδώ ματ χρώμα, όπως μαύρο ματ είναι και τα μαρσιέ. Μάλιστα στα μπροστινά φτερά έχουμε και τρεις μικρές αεροτομές και όχι νυχές, που σύμφωνα με την Peugeot είναι εκεί για αεροδυναμικούς σκοπούς και όχι για διακοσμητικούς. Ένα ακόμη ιδιαίτερο σχεδιαστικό στοιχείο είναι το σχήμα αυτής της κολόνας και αυτό το σκαλοπατάκι που κάνει εδώ κάτω. Κάτι που θυμίζει το Peugeot 308. Σωστά, το έχουμε δει και εκεί κάτι αντίστοιχο τουλάχιστον. Αυτό που είναι επίσης περίεργο είναι πως αυτό το κομμάτι εδώ, που μοιάζει με γυαλί, δεν είναι παράθυρο όλο αυτό, δεν βλέπεις μέσα. Το πραγματικό παράθυρο είναι μόνο αυτό εδώ. Ένα πολύ μικρό παραθυράκι σε μια κατά τα άλλα μεγάλη γυάλινη κολόνα. Ιδιαίτερο στοιχείο, όπως και να το κάνεις. Όπως ιδιαίτερο είναι και αυτό εδώ.
Τα λάστιχα στα πλευρικά παράθυρα είναι κρυμμένα από εδώ πίσω, για να υπάρχει μια έτσι πιο ομαλή μετάβαση από το βαμμένο κομμάτι του αυτοκινήτου στο μη βαμμένο, από τη λαμαρίνα στο κρίσταλο. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Νομίζω δεν έχω ξαναδεί κάτι αντίστοιχο πουθενά. Ενδιαφέρον σχήμα όμως έχουν και οι ζάντες και όσο και αν δεν τους φαίνονται, είναι 19 ιντσών ως στάνταρ, με ελαστικά διάστασης 2,25, 55, 19. Προαιρετικά βέβαια έχουμε και 20άρες. Πάντως, αν δεν σκέφτεστε την αγορά ενός καινούργιου αυτοκινήτου και στρέφεστε περισσότερο προς την αγορά ενός μεταχειρισμένου, αξίζει να σας πω πως η αγορά έχει αλλάξει δραματικά το τελευταίο διάστημα, ειδικά τώρα που έχουν ανέβει οι τιμές. Ανέβηκαν στα καινούρια, όμως ανέβηκαν και στα μεταχειρισμένα. Και η έβρεση ενός καλού ποιοτικού μεταχειρισμένου, τουλάχιστον ένα καλό μεταχειρισμένο με ένα καθαρό ιστορικό, είναι μια δύσκολη υπόθεση. Ειδικά τώρα που η αγορά γεμίζει εισαγόμενα αυτοκίνητα από το εξωτερικό. Και εδώ ακριβώς έρχεται να ρίξει φως στην υπόθεση το Car Vertical, το οποίο και είναι ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Κάνοντας λοιπόν μερικά κλικ στο carvertical.com, γνωρίζοντας τον αριθμό VIN του οχήματος που μας ενδιαφέρει, τον αριθμό του πλαισίου δηλαδή, μπορούμε να έχουμε μια πλήρη αναφορά του οχήματος και να δούμε πληροφορίες που ενδεχομένως να μην τις γνωρίζαμε. Δουλεύει εξαιρετικά σε αυτοκίνητα εισαγόμενα από το εξωτερικό, ενώ μπορεί να δουλέψει και σε αυτοκίνητα που θεωρούσαμε ότι ήταν ελληνικά, αλλά τελικά δεν ήταν. Έχω εδώ μια αναφορά από ένα μεταχειρισμένο Peugeot 3008, τη δεύτερη γενιά του μοντέλου, το οποίο μας έχει φέρει εδώ το Car Vertical μια πλήρη αναφορά και φαίνεται ότι εδώ υπάρχει ένα θεματάκι, καθώς δείχνει ότι υπάρχει ζημιά στο αυτοκίνητο. Ζημιά και μάλιστα υπάρχουν και φωτογραφίες εδώ που μας αποδεικνύουν ότι το αυτοκίνητο είχε όντως κάτι σοβαρό. Βλέπετε εδώ μπροστά αριστερά, φτερό, όλο έχουν ανοίξει αερόσακη, πόρτα. Είναι μια σοβαρή ζημιά. Ορίστε, wow. Αυτό λοιπόν που φέρνει η αναφορά του Car Vertical, πέρα από το κομμάτι της ζημιάς, είναι αν θα υπάρχει κλοπή το αυτοκίνητο, αν το αυτοκίνητο έχει δηλωθεί κλεμμένο οπουδήποτε στον κόσμο, εάν υπάρχει πειραγμένος χιλιομετρητής, γυρισμένα χιλιόμετρα που λέμε, που εδώ φαίνεται ότι είναι εντάξει τα χιλιόμετρα, δεν υπάρχει καμιά περίεργη καμπύλη, αν υπάρχει κάποιο νομικό καθεστώς, αν το αυτοκίνητο χρωστάει και υπάρχει παρακράτηση κυριότητας και όλα αυτά, αν έχει χρησιμοποιηθεί σε leasing στο παρελθόν και όλα αυτά, ζημιά, χαρακτηριστικά και εξοπλισμός βεβαίως και ένα πλήρες χρονοδιάγραμμα του αυτοκινήτου. Από εκεί που υπάρχει το ιστορικό, δηλαδή πότε έχει γίνει συντήρηση, πότε βρέθηκε η ζημιά, ακόμη και το πότε ταξινομήθηκε στην Ελλάδα. Ορίστε να το δω, τέθηκε προς πώληση τον 11ο του 2023. Αποφύγετε λοιπόν μεταχειρισμένα με κακό ιστορικό, κάνοντας μόνο μερικά κλικ στο carvertical.com και μάλιστα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό TRCOFF και να πάρετε επιπλέον έκπτωση στις αναφορές σας, χρησιμοποιώντας το σύνδεσμο στα σχόλια αυτού του βίντεο. Και όπως λέω σε όλους όσους με ρωτούν, όλα τα μεταχειρισμένα αυτοκίνητα θα πρέπει να θεωρούνται ύποπτα μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο. Να επιστρέψουμε όμως το 3008 και να πάμε να δούμε το εσωτερικό, το οποίο είναι χωρίς αμφιβολία ένα από τα πιο εντυπωσιακά εσωτερικά που έχω δει μέχρι στιγμής. Οδηγοκεντρικό, πλήρως ψηφιακό και γενικότερα μοιάζει σαν να βγήκε από ταινία φαντασίας. Μιας και όμως μιλάμε για ένα ολοκαίνουργιο αυτοκίνητο, πρώτα απ' όλα θα κάνουμε ολίγοντι unboxing. Κυρίαρχο στοιχείο μέσα στην καμπίνα είναι βεβαίως αυτή εδώ η οθόνη επάνω στο ταμπλό. Ή για να το πω πιο σωστά, αυτή εδώ η οθονάρα επάνω στο ταμπλό. Η Peugeot ονομάζει αυτή τη διάταξη Panoramic Eye Cockpit. Και τι πιο πανοραμικό από μια τεράστια οθόνη, η οποία και αιωρείται δημιουργώντας έτσι ένα ωραίο τρισδιάστατο εφέ. Υπάρχει μάλιστα και κρυφός ατμοσφαιρικός φωτισμός από κάτω, που το κάνει ακόμη πιο εντυπωσιακό το βράδυ. Κάτω από αυτό το ενιαίο πάνελ βρίσκεται μια οθόνη διαγωνίου 20 ιντσών, η οποία και είναι μία από άκρη σ' άκρη αντί για δύο δεκάρες οθόνες δίπλα-δίπλα. Αριστερά λοιπόν στο πανοραμικό cockpit έχουμε τις ψηφιακές ενδείξεις του πίνακα οργάνων. Πλήρως παραμετροποιήσιμες βεβαίως, ενώ δεξιά έχουμε την κεντρική μονάδα ελέγχου με οθόνη αφής, το ηχοσύστημα, το ασύρματο Apple CarPlay, τις ρυθμίσεις του αυτοκινήτου και πολλά ακόμη. Όλα ευχάριστα στην όψη, κατανοητά, με ωραία γραφικά και στα ελληνικά. Εδώ μέσα έχουμε και τις λειτουργίες του συστήματος κλιματισμού. Να μην λέμε πάλι τα ίδια, ο κλιματισμός ενσωματωμένος μέσα στις οθόνες είναι δύσκολη πίστα, ειδικά όταν οδηγούμε. Θέλει πάρα πολύ προσοχή, είναι επικίνδυνο. Ευτυχώς εδώ υπάρχει μια δεύτερη οθόνη, έξω από την κεντρική οθόνη του infotainment, χαμηλά στο ταμπλό, όπου υπάρχουν 10 συντομεύσεις πάνω σε μια ψηφιακή οθόνη, ένα πάνελ, όπου αυτές οι 10 συντομεύσεις είναι παραμετροποιήσιμες και μπορούμε εδώ να σετάρουμε μία από αυτές να είναι η ρύθμιση του κλιματισμού στο 21 βαθμούς για παράδειγμα, για τη μεριά του οδηγού. Οπότε πάλι καλά, δεν χρειάζεται να κάνουμε και πολλές ρυθμίσεις από εδώ μέσα.
Το τιμόνι παραμένει ιδιαίτερο, τετραγωνισμένο και μικρό σε διάμετρο. Για πρώτη φορά έχουμε διακόπτες αφής που ευτυχώς θα πρέπει να πατήσεις επάνω στο σημείο που θες να ενεργοποιηθεί και δεν επηρεάζονται από το χάδι. Όσο για τη θέση οδήγησης, αυτή είναι καλή, ψηλή και με πολύ καλή ορατότητα προς κάθε κατεύθυνση. Με εξαίρεση ίσως τον πίνακα οργάνων, αφού και πάλι, αν θες να δεις ολόκληρη την οθόνη μπροστά σου, θα πρέπει να βάλεις το τιμόνι πιο χαμηλά από ό,τι το συνηθισμένο. Δεν λέω στο τέλος μπορεί να συνηθίζεται αυτή η θέση οδήγησης, αλλά όπως συμβαίνει και σε όλα τα Peugeot, θέλει λίγο έξτρα προσπάθεια. Θέλει να αλλάξει τον τρόπο που κάθεσαι συνήθως και να έχεις το τιμόνι πιο χαμηλά, αν θες να βλέπεις, αν όχι ολόκληρο, τον περισσότερο πίνακα οργάνων. Τέλος πάντων. Σημασία έχει πως εδώ είναι καλύτερα από το προηγούμενο 3008. Επίσης, μια άλλη ωραία και ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια είναι το πώς έχουν ενσωματωθεί οι αραγωγοί επάνω στο ταμπλό. Υπάρχει λοιπόν εδώ μια διάταξη στο ταμπλό πίσω από το τιμόνι, όπου έχουμε όμορφα τοποθετημένους τους αραγωγούς σε ένα οριζόντιο πάνελ. Ωραίο. Και δεν χαλάει την αισθητική της οθόνης, αυτό θέλω να πω. Έχουμε και πάντελς για το αυτόματο κυβότιο πίσω από το τιμόνι, που είναι στάνταρ εξοπλισμός. Ναι, όλα τα 3008 είναι αυτόματα. Μόνο. Ο επιλογές, μάλιστα για την κίνηση, έχει μεταφερθεί από χαμηλά στην κονσόλα ψηλά στο ταμπλό, όπου είναι και ενσωματωμένος ακριβώς δίπλα στον μπουτόν εκκίνησης. Πρακτικό και όμορφο. Αυτό εδώ βεβαίως αφήνει περισσότερο ελεύθερο χώρο επάνω στην κονσόλα, όπου εδώ οι σχεδιαστές έδωσαν ρέστα που λέμε. Έχουμε μια διάταξη πολλών επιπέδων και ξεκινώντας από πάνω προς τα κάτω, έχουμε μια θέση για κινητά με ασύρματη φόρτιση, ένα πάνελ που υπάρχουν κάποια μπουτόν για επιμέρους λειτουργίες, ανάμεσά τους και επιλέξιμα προφίλ οδήγησης, ενώ πιο κάτω έχουμε ένα ραφάκι που μπορεί να ανοίξει και να αποκαλύψει έναν πολύ μεγάλο χώρο για πολλά προσωπικά αντικείμενα. Εδώ μέσα θα βρούμε και τις θύρες USB. Πιο πίσω έχουμε δύο ποτηροθήκες, ενώ ακόμη πιο πίσω έχουμε το κλασικό υποβραχιόνιο με την μεγάλη θήκη από κάτω και μάλιστα με δυνατότητα ψήξης. Ό,τι πρέπει δηλαδή για να αφήνουμε μπουκαλάκια με νερό τώρα το καλοκαίρι. Γενικότερα η διάταξη και οι σχεδίες του εσωτερικού δεν θυμίζει σε τίποτα SUV. Ειδικά αν αυτά εδώ τα υφάσματα αντί για αυτό το γκρίφασμα ήταν αλκαντάρα, κανείς δεν θα μπορούσε να αρνηθεί ότι αυτό είναι το εσωτερικό από ένα supercar. Γιατί η γενικότερη διάταξη, όλα αυτά εδώ δεν θυμίζουν κάτι τέτοιο. Όσο τώρα για την ποιότητα των υλικών, αυτά είναι εξαιρετικά. Πολύ μαλακά και αφρόντιστα επάνω τμήματα, στις πόρτες, στο ταμπλό, ακόμη και πιο χαμηλά στην κονσόλα, εκεί που θα κουμπίσουν τα πόδια μας. Τα μοναδικά σημεία με σκληρά πλαστικά είναι σε πολύ χαμηλά τμήματα, κάτω από την κονσόλα δηλαδή. Ωραίοι και πολύ προσεγμένοι φαίνονται οι μεχλοδιακόπτες πίσω από το τιμόνι, ενώ η υφασμάτινη επένδυση στο μεγαλύτερο μέρος της καμπίνας δίνει μια ευχάριστη αίσθηση ποιότητας. Όπως είπα όμως, θα ήταν πιο ωραίο με ήταν αλκαντάρα. Υπάρχει και εσωτερικός ατμοσφαιρικός φωτισμός που μπορεί να προσαρμοστεί σε 8 αποχρώσεις. Στις πίσω θέσεις η ποιότητα που συναντάμε στην πόρτα είναι σχεδόν όπως η μπροστινή. Και αυτό γιατί στο επάνω μέρος εδώ στις μπροστινές έχουμε μαλακό υλικό, ενώ πίσω δεν έχουμε μαλακό υλικό. Έχουμε όμως πιο κάτω όμως την επένδυση από ύφασμα ακριβώς όπως στις μπροστινές και εδώ χαμηλά που θα κουμπίσουμε τον αγκώνα μας έχει ένα ωραίο μαλακό υλικό. Ευχάριστο πράγμα αυτό γενικότερα. Αφού σε άλλα μοντέλα η πόρτα είναι ολόκληρη σκληρή. Πάντως, αν δεν μας απασχολεί και τόσο η ποιότητα στις πίσω θέσεις, η χώρη είναι ικανοποιητική και με το παραπάνω. Είναι αισθητά πιο άνετα από το προηγούμενο 3008 που ήδη ήταν κορυφαίο. Έχουμε τεράστιο χώρο για τα πόδια και τα γόνατα, ενώ παρά την κουπέ κλίση της οροφής, το εσωτερικό ύψος στα κεφάλια δεν παραμένει απλά πολύ καλό, αλλά μεγάλωσε κιόλας σε σχέση με πριν. Έχουμε επίσης πρακτικές θήκες, βολικό υποβραχιόνιο, θύρες φόρτισης για τους πίσω επιβάτες, ενώ 3 ενήλικες θα καθίσουν εδώ αρκετά άνετα. Οριακά πάντως ίσως χωρέσουν εδώ μέσα και 3 baby seat. 2 κανονικά τουλάχιστον στα άκρα και ένα μικρό στη μέση. Βέβαια Isofix έχει μόνο εδώ στα 2 άκρα του πίσω καθίσματος. Αλλά και πάλι, μια χαρά. It's a yes from me. Ο χώρος φόρτωσης πάντως παραμένει ίδιος με πριν, στα 520 λίτρα και είναι στο μέσο προς άνω άκρο της κατηγορίας. Υπάρχει μεταβαλλόμενο δάπεδο που δημιουργεί είτε επίπεδο κατόφλι φόρτωσης είτε έξτρα βάθος, ενώ τα καθίσματα αναδιπλώνουν και δημιουργούν έναν ενιαίο χώρο για τις πιο δύσκολες αποστολές. Ωραία. Να περάσουμε όμως σε λίγο πιο τεχνικές λεπτομέρειες και να δούμε τους κινητήρες με τους οποίους το 3008 ξεκινά την πορεία του στην αγορά. Βασικά τώρα που το ξανασκέφτομαι, στον ελληνικό θα έπρεπε να το πω. Όχι τους κινητήρες, αλλά τον κινητήρα. Και αυτό γιατί έχουμε έναν μόνο. Έτσι λοιπόν το 3008 είναι διαθέσιμο σε βενζίνη υβριδικό. 1200 κυβικά εκατοστά turbo και με ισχύ 136 ύπους. Άρα μιλάμε για μια αύξηση ισχύως κατά 6 ύπους σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Σωστά. Τα πράγματα όμως είναι λίγο πιο περίπλοκα και αυτό γιατί εδώ έχουμε την προσθήκη της υβριδικής τεχνολογίας. Πρακτικά μιλάμε για μια τεχνολογία που είναι στο ενδιάμεσο σκαλοπάτι από mild hybrid μέχρι το full hybrid.
αντίστοιχη τεχνολογία με αυτή είχαμε γνωρίσει και παλιότερα στο Jeep Compass και εκεί θυμάμαι σε εκείνο το βίντεο είχα αναφερθεί σε αυτήν την τεχνολογία ως Mild Hybrid Plus. Δικός μου τίτλος αυτός. Λοιπόν, την ίδια τεχνολογία λοιπόν υιοθετούν και άλλα μοντέλα του ομίλου Stellantis όπως η Alfa Romeo Tonale, το Peugeot 2008, το 208, το Jeep Avenger, το Fiat 600 που έρχεται σε λίγο καιρό και η λίστα συνεχίζεται, έτσι. Όλα αυτά τα αυτοκίνητα λοιπόν ενσωματώνουν έναν ηλεκτροκινητήρα ισχύως 21 ύπων και 55 Nm ροπής μέσα στο κέλυφος του κυβωτίου ταχυτήτου. Αυτό σημαίνει πως παρότι μιλάμε για ήπια υβριδική τεχνολογία, το αυτοκίνητο θα κινηθεί έστω και υπό προϋποθέσεις μόνο με τη χρήση του ηλεκτροκινητήρα. Άρα λιγότερη χρήση του κινητήρα βενζίνης του 1200 turbo σε εκκινήσεις και σε λιγμούς παρκαρίσματος και σε υψηλό φορτίο ή όπου αλλού τέλος πάντων κρίνει το σύστημα. Άρα χαμηλότερη κατανάλωση. Χαμηλότερη σε σχέση με το αν είχαμε σκέτο το 1200 PureTech κινητήρα με τους 130 ύπους που είχαμε βεβαίως και στο προηγούμενο 3008. Τώρα πόσο χαμηλότερη κατανάλωση? Υπολογίστε περίπου 1 λίτρο ανά 100 χιλιόμετρα κάτω, ανάλογα πάντα με τη χρήση. Άλλωστε, το υβριδικό σύστημα στο 3008 έχει μεγαλύτερο όφελος σε συνθήκες πόλης, αφού εκεί σε χαμηλότερες ταχύτητες έχουμε και περισσότερο χρήση του ηλεκτροκινητήρα. Έτσι λοιπόν στην πόλη θα δούμε τιμές με το 7 μπροστά. 7,7, 7,8, 7,9, αλλά σε γενικότερα αυτό με το πρόγραμμα Eco και αρκετά μεγάλη προσοχή. Τα προγράμματα οδήγησης βεβαίως είναι τρία. Έχουμε το Normal και το Sport, όπου στο Normal με προσεκτική οδήγηση, σε μεικτή χρήση, εντός και εκτός πόλης δηλαδή, αυτό που είδα αυτές τις ημέρες είναι κάπου στα 8,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Το 3008 λοιπόν μπορεί να έγινε υβριδικό, αλλά μην ξεχνάμε μεγάλωσε και σε διαστάσεις και βάραινε κατά 330 κιλά, έτσι. Πλέον ζυγίζει 1650 κιλά. Και εδώ ακριβώς είναι που βοηθάει ο ηλεκτροκινητήρας, αφού τα 55 Nm της ροπής είναι διαθέσιμα άμεσα οποιαδήποτε στιγμή και βελτιώνουν τις επιδόσεις και βοηθάνε να κινηθεί το έξτρα βάρος. Οι όποιες επιδόσεις τέλος πάντων είναι ok για τις τυπικές μετακινήσεις του αυτοκινήτου, εντός πόλης, εκτός πόλης, κάνα ταξιδάκι που και που και γενικότερα για οικογενειακή χρήση. Όμως ας το μετρήσουμε και ας δούμε τι θα κάνει στο 0-100 και 100-0. Και τα αποτέλεσματά μας για σήμερα έχουμε 0,54,10, 0-100 11,8 δευτερόλεπτα και φρενάρισμα από τα 100 χιλιόμετρα σε στάση σε 36 μέτρα απόσταση. Πάρα πολύ καλά. Τώρα, όσον αφορά στο κυβότιο ταχυτήτων, αυτό είναι εντελώς καινούριο. Εξάρι, αυτόματο, διπλού συμπλέκτη. Στάνταρ αυτό σε όλες τις εκδόσεις του μοντέλου. Δεν υπάρχει επιλογή για μηχανικό κυβότιο, όχι πια. Ενώ το δρόμο για τα αποδυτήρια έχει πάρει και το εξαιρετικό 8 του προηγούμενου μοντέλου που ήταν με μετατροπέα ροπής. Πλέον έχουμε διπλοσύμπλεκτο. Έχουμε και paddles εδώ πίσω από την κολόνα του τιμονιού για να κάνουμε αλλαγές με μηχανική λειτουργία αν το θέλουμε. Αν και προσωπικά θα τα ήθελα λίγο πιο μεγάλα τα paddles, καθώς τα χειρίζομαι με τις άκρες των δακτύλων μου. Τέλος πάντων, αυτό που έχει σημασία πως η λειτουργία του αυτόματου κυβωτίου είναι πολύ ομαλή και οι αλλαγές είναι γενικότερα γρήγορες. Ίσως όχι τόσο αθόρυβες και ομαλές όσο το προηγούμενο 8 κυβότιο της προηγούμενης γενιάς του 3008. Μια μικρή θυσία στο δρόμο προς την υβριδική τεχνολογία είναι αυτό. Τώρα, η αίσθηση του τιμονιού είναι ok και γενικά είναι αρκετά ελαφρύ, κάτι που βοηθάει πάρα πολύ στην καθημερινότητα. Ενώ μαλακή είναι και η ρύθμιση της ανάρτησης. Παραμένει βεβαίως η τυπική διάταξη και σε αυτό το μοντέλο του 3008 με γόνατα McPherson μπροστά και πίσω ημιάκαμπτο άξονα. Ωστόσο, η ρύθμιση που έχει γίνει ευνοεί σημαντικά την καλή απόσβεση και γενικότερα την απουσία κραδασμών από την καμπίνα. Τουλάχιστον όταν το αυτοκίνητο δεν είναι τέρμα φορτωμένο. Καλή γενικά είναι και η αίσθηση της ηχομόνωσης, όπου φαίνεται πως έχει δοθεί ιδιαίτερη προσοχή από τους μηχανικούς τόσο στην σχεδίαση της πλατφόρμας όσο και στην ποιότητα των υλικών που έχουν χρησιμοποιηθεί στις μονώσεις. Το νέο Peugeot 3008 ξεκινάει την πορεία του στην Ελλάδα σε δύο επίπεδα εξοπλισμού, Allure και GT. Πρακτικά μιλάμε για την μεσαία και την πολύ πλούσια έκδοση εξοπλισμού που είχαμε στην προηγούμενη γενιά του 3008 με όλο τον εξοπλισμό που μπορεί να φανταστούμε να υπάρχει εδώ ως στάνταρ. Συμπεριλαμβανομένου της μεγάλης κλειστής οθόνης στο εσωτερικό, 19 ρεζάντες αλουμινίου και όλες τις υπόλοιπες ευκολίες όπως το αυτοκίνητο που βλέπουμε σήμερα στο βίντεο της δοκιμής. Προς το παρόν όμως είναι διαθέσιμο μόνο ως υβριδικό, 1200 κυβικά εκατοστά, αυτόματο και με 136 ύπους, σε τιμές που ξεκινούν από τις 37.000 ευρώ. Ξέρω τι θα πείτε.
είμαι σίγουρος βασικά, ότι είναι πολύ ακριβό σε σχέση με την προηγούμενη γενιά του μοντέλου. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Όμως είναι και πιο εξοπλισμένο σε σχέση με πριν, είναι μεγαλύτερο, ποιοτικότερο και πιο ευρύχωρο. Το βασικό όμως είναι πως πλέον το 3008 δεν απευθύνεται σε αυτούς που θέλουν να ξοδέψουν 30.000 ευρώ για να πάρουν ένα καλό οικογενειακό αυτοκίνητο. Γιατί, κατά την άποψή μου, αυτό είναι το βασικό μειονέκτημα του μοντέλου. Δεν απευθύνεται πλέον σε αυτό το κοινό. Δεύτερο αρνητικό είναι πως δεν έχουμε καμία άλλη απλούστερη έκδοση. Δηλαδή δεν υπάρχουν οι προηγούμενες εκδόσεις Active και Active Plus και δεν έχουμε καμία άλλη έκδοση κινητήρα. Έχεις μόνο αυτό, 1,2 Hybrid. Θα έρθει αργότερα μέσα στη χρονιά και μια έκδοση Plug-in Hybrid, η οποία όμως θα είναι ακριβότερη. Πετρέλαιο, ξεχάστε το, όπως ξεχάστε και το μηχανικό κυβότιο ταχυτήτων. Και τρίτο αρνητικό στοιχείο στο νέο 3008, μικρό στοιχείο αρνητικό αλλά υπαρκτό, είναι οι κάπως πίσω φαρδιές κολόνες που περιορίζουν την ορατότητα όταν θα χρειαστεί να γυρίσουμε το κεφάλι μας και να κοιτάξουμε σε ένα παρκάρισμα, για παράδειγμα. Θα πρέπει λοιπόν να βασιστούμε εξ ολοκλήρου στην κάμερα που υπάρχει και στους πλευρικούς καθρέφτες. Υπάρχουν όμως πολλά άλλα στοιχεία τα οποία είναι πάρα πολύ θετικά για το μοντέλο. Για παράδειγμα, έχουμε μια σχεδίαση που το καθιστά ακόμη πιο σπορ, ακόμη πιο δυναμικό από πριν. Δηλαδή, φανταστείτε, είχαμε ένα αυτοκίνητο που ήταν ήδη πάρα πολύ ωραίο και τώρα είναι ακόμη πιο εντυπωσιακό. Δεύτερον, η ποιότητα ανέβηκε κι άλλο επίπεδο και πλέον το 3008 μπήκε με φόρα στην κατηγορία των premium προτάσεων όσον αφορά αυτό το σχήμα. Και τρίτον, είναι ένα αυτοκίνητο που βελτιώθηκε αισθητά σε χώρους αλλά και σε πρακτικότητα, παραμένοντας ταυτόχρονα ένα άκρος οικογενειακό SUV, πλέον και με σχήμα κουπέ. Πριν κλείσουμε, να σας θυμίσω πως αν είστε στην αναζήτηση ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου, μην αμελήσετε να κάνετε μια αναζήτηση του ιστορικού του στο carvertical.com. Γνωρίζοντας μόνο τον αριθμό πλαισίου, μπορείτε να πάρετε πληροφορίες που θα σας είναι πολύ χρήσιμες. Αν έχει γυρισμένα χιλιόμετρα, αν είναι κλεμμένο, αν είναι τρακαρισμένο. Και θα βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο το σύνδεσμο μαζί με τον κωδικό για να πάρετε έκπτωση στις αναφορές σας. Τώρα, αν φτάσετε για σήμερα πρώτη φορά στο trco.gr, εδώ κάνουμε δοκιμές αυτοκίνητων. Νομίζω είναι ξεκάθαρο πλέον. Οδηγούμε αυτοκίνητα και σας λέω τη γνώμη μου. Οπότε, αν δεν θέλετε να κάνετε καμία από τις μελλοντικές δοκιμές που θα ακολουθήσουν, κάντε subscribe στο κανάλι, like σε αυτό το βίντεο για να δείξετε στον αλγόριθμο του YouTube ότι σας αρέσουν τα βίντεο με αυτοκίνητα. Και βεβαίως πατήστε και την καμπάνα εκεί κάτω για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που έχω κάτι καινούριο. Και μην ξεχνάτε, στο www.trco.gr διαβάζουμε καθημερινά τα τελευταία νέα από το χώρο της αυτοκίνησης, ενώ στο www.trco.gr κάθετο shop αγοράζουμε επίσημα προϊόντα αυτού του καναλιού. Μπλούζες, κούπες, μπρελόκ, t-shirt και πλαίσια πινακίδος. Μέχρι την άλλη φορά λοιπόν, από το ολοκαίνουργιο Peugeot 3008 και μένα, να είστε όλοι καλά!